Επιστροφή στο στούντιο, αγαπητοί τηλεθεατές. Συνεχίζουμε τώρα με τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Κοντά μου έχω τη χαρά να φιλοξενώ την υποψήφια Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας, την κυρία Γεωργία Ζιμπηλιάδου, η οποία μπήκατε στην κούρσα, ξεκινήσατε την κούρσα των εκλογών. Θα καταβείτε με τη στήριξη του ΠΑΣΟΚ. Κατεβαίνουμε ως μια αυτοδιοικητική πρωτοβουλία. Ένας συνδυασμός ο οποίος προτείνεται από ευρύτερες δυνάμεις του δημοκρατικού χώρου. Προφανώς μέσα σε αυτό το χώρο είναι το ΠΑΣΟΚ και οι Δημάροι, οι οποίοι προτείνουν για την υποψηφιότητά μου, αλλά δεν είναι μόνο αυτοί, είναι και άλλοι πολιτικοί σχηματισμοί, ενεργοί πολίτες και κυρίως αυτοδιοικητικοί, οι οποίοι στηρίζουν αυτή την υποψηφιότητα. Θα αδικούσα τους άλλους αν έλεγα ότι στηρίζεται μόνο από το ΠΑΣΟΚ, γιατί δεν είναι έτσι. Είναι μια αυτοδιοικητική πρόταση. Από τη Δημάρα, πάντως, μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάποια έτσι επίσημη ανακοίνωση για αυτό το θέμα. Ούτε από το ΠΑΣΟΚ. Ούτε από το ΠΑΣΟΚ. Αυτά θα τα δούμε, πιστεύω, στη συνέχεια. Είναι μια πρόταση, όπως την είπα, είναι αυτοδιοικητική πρόταση, η οποία έρχεται από ανθρώπους της αυτοδιοίκησης κυρίως. Κυρία Ζιμπηλιάδου, την Κυριακή θα έχετε την πρώτη σας πολιτική εκδήλωση στο Κοβεντάριο στις 11 το πρωί, αν δεν κάνω λάθος, όπου εκεί θα έχετε και την πρώτη σας επαφή με τον κόσμο, την επίσημη στην ουσία ανακοίνωση, αν θέλετε, και θα παρουσιάσετε το βασικό καμβά των προγραμματικών θέσεων των οποίων έχετε στο μυαλό σας και θέλετε να προχωρήσετε. Πού θα κινηθείτε, ποιο θα είναι δηλαδή ο κύριος άξονας αυτών των θέσεων? Η πρότασή μας έχει κυρίως να κάνει με το γεγονός ότι αυτό που πιστεύει αυτός ο συνδυασμός είναι ότι μπορούμε πραγματικά να αλλάξουμε τη μοίρα στη Δυτική Μακεδονία. Αυτή η περιφέρεια μπορεί και πρέπει να γίνει παραγωγική και να πάψει να φτωχαίνει κάθε μέρα περισσότερο. Έχει ελπίδα να δώσει ένα καλύτερο μέλλον για τους ανθρώπους που ζουν εδώ. Αρκεί ενωμένοι να προσπαθήσουμε. Αλλαγή σελίδας προτείνουμε. Αλλαγή σελίδας με ποιον τρόπο θα μπορούσε, δηλαδή, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα να μου θέσετε? Μια ιδέα που θα θέλετε να δείτε, να υλοποιείτε? Η κύρια πρόταση που κάνουμε είναι ότι πρέπει κυρίως να αρχίσουμε να παράγουμε σε αυτή την περιφέρεια. Άρα, αν πάρουμε ότι ένας από τους βασικούς μας στόχους είναι ο πρωτογενής τομέας, πιστεύουμε ότι τα 32 δυναμικά προϊόντα που αυτή η περιφέρεια έχει πρέπει να αποτελέσουν την αιχμή των προσπαθειών μας. Τι σημαίνει ότι στηρίζω 32 προϊόντα? Σημαίνει πολύ απλά ότι για αυτά τα προϊόντα πρώτα απ' όλα τα πιστοποιώ, δημιουργώ φορέα πιστοποίησης στη Δυτική Μακεδονία, δεν έχουμε περιφερειακό φορέα πιστοποίησης, κάνω ένα δημοπρατήριο για αγροτικά προϊόντα, έχουμε την Εγνατία και πάνω στην Εγνατία πρέπει να κάνουμε ένα δημοπρατήριο, πρέπει να φέρουμε χονδρεμπόρους από τα Βαλκάνια για τα προϊόντα μας αυτά, δημιουργούμε ενώσεις και ομάδες γεωργών για να μπορέσουμε να έχουμε φθηνότερα κόστη στην παραγωγή μας. Βάζουμε τα προϊόντα μας και διεκδικούμε ράφη για τα προϊόντα της Δυτικής Μακεδονίας στα σούπερ μάρκετ τα μεγάλα της περιοχής μας. Στο Lidl πρέπει να βρίσκεις τα προϊόντα της Δυτικής Μακεδονίας, πρέπει να βρίσκεις τα μήλα των πύργων, πρέπει να βρίσκεις το νερό του Μητσικίδη και τα αλλαντικά του Σκουτέλα, πρέπει να βρίσκεις αυτά που παράγουμε εδώ. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνεις σε ένα τέτοιο μεγάλο σούπερ μάρκετ και να μην μπορείς να προμηθευτείς τα δυτικομακεδονικά προϊόντα. Και αυτό είναι μια περιφερειακή συμφωνία που πρέπει να κάνει με τις αλυσίδες των σούπερ μάρκετ. Στα πλαίσια της εταιρικής ευθύνης που και αυτοί έχουν να στηρίξουν τις περιοχές που δραστηριοποιούνται. Πρέπει λοιπόν να ανοίξουμε πολλά θέματα και να πάω και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Μία στις δύο επιχειρήσεις σήμερα κλείνει από έλλειψη ρευστότητας. Ναι, εμείς μιλάμε για ένα ταμείο, ότι τα χρήματα για τη ρευστότητα πρέπει να πάνε σε επιχειρήσεις χθες. Από το 1 δις και μόνο που έχει το ΕΣΠΑ πήγαν αυτή τη στιγμή 0 σχεδόν στη Δυτική Μακεδονία. 5 εκατομμύρια σε όλη τη χώρα είδαν οι επιχειρήσεις για κεφάλαιο κίνησης και επενδυτικά κεφάλαια και χαμηλό το καδάνιο. Άρα αυτή η κατάσταση πρέπει να αναστραφεί. Και βέβαια μιλάμε για ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα για το μείζον θέμα που έχει αυτή η περιοχή και η περιφέρειά μας, που είναι το θέμα της ανεργίας. Έχουμε πολύ συγκεκριμένες προτάσεις και μπορούμε, αν θέλετε, να τις αναλύσουμε στη συνέχεια της εκπομπής. Επειδή ήσασταν ένας άνθρωπος ο οποίος από τη θέση της διαχειριστικής αρχής αργότερα θητεύσατε στη γραμματεία του ΕΣΠΑ σε εθνικό επίπεδο, ήσασταν δηλαδή, κατέχετε το ζήτημα του ΕΣΠΑ. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπουμε ότι όταν η Ελλάδα μπήκε στην περίοδο της κρίσης, είδαμε ότι η χώρα δεν άντεξε, αν θέλετε σκόρπισε η χώρα. Και επειδή στην ουσία στη μεταπολίτευση δύο ήταν τα κόμματα τα οποία μονοπόλησαν την κυβερνητική πορεία του τόπου, ήταν το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Πιστεύετε ότι κι εσείς, επειδή συμμετείχατε σε αυτή τη διαδικασία ως διαχειριστική αρχή στην περιφέρεια και αργότερα με το ΕΣΠΑ,
ότι φέρετε δηλαδή κι εσείς ένα μερίδιο ευθύνης για το πού βρισκόμαστε σήμερα? Και αν νιώθετε ότι δεν φέρετε εσείς μερίδιο ευθύνης, ποιος φέρει τότε που τελικά η χώρα μας, ο τόπος μας, δηλαδή η Δυτική Μακεδονία, έχουμε τόσα πράγματα, έχουμε τη ΔΕΗ, έχουμε πλούσιο τόπο, έφορη γη και είμαστε πρωταθλητές στην ανεργία? Καταρχήν να πω ότι ουδέποτε είχα μια κυβερνητική θέση. Είναι η πρώτη φορά που διεκδικώ μια θέση που έχει πολιτικό χαρακτήρα. Η τοποθέτησή σας στη Γενική Γραμματεία του ΕΣΠΑ ήταν κυβερνητική θέση? Όχι, ήταν μια τεχνοκρατική θέση. Για αυτό το θέμα μπορώ να μιλήσω. Είναι κυβερνητική θέση. Για το αντικείμενο που είχα. Γιατί... Δηλαδή, κατ' επιλογή μέσω του ΠΑΣΟΚ μπήκατε σε αυτή τη θέση. Ναι, αλλά είχα ένα πολύ συγκεκριμένο αντικείμενο. Δεν μπορούσα να επηρεάσω κάποια κυβερνητική πολιτική από τη θέση που είχα. Γι' αυτό λοιπόν που εγώ είχα την ευθύνη μπορώ να μιλήσω. Άρα, ναι, όντως, ανέλαβα το ΕΣΠΑ. Και αυτό που έκανα στη θητεία μου εκεί ήταν από την τελευταία θέση να πάει στην 7η θέση όταν έφυγα. Και γι' αυτό να έχω και τα συγχαρητήρια και του αρμόδιου επιτρόπου. Άρα ανέλαβα μία δουλειά καθαρά με βάση το τεχνοκρατικό μου υπόβαθρο. Και μπορώ να μιλήσω άνετα για όλη αυτή την περίοδο, αλλά όχι για τις κυβερνητικές ευθύνες, γιατί δεν άσκησα κυβερνητική πολιτική. Αν θυμάστε εκείνη την περίοδο, ήταν η μόνη περίοδος όπου κανείς πήγαινε σε θέσεις τέτοιες μέσω του OpenGov. Μία αίτηση έκανα λοιπόν και όντως επιλέχτηκα με βάση την εμπειρία που είχα σε αυτόν τον τομέα και που νομίζω στο τέλος απέδειξα ότι σωστά με επέλεξαν από την το εμπειρία, αποτέλεσμα. Σαφώς έπαιξε ρόλο η εμπειρία, το πιστεύω αυτό, αλλά σαφώς έπαιξε ρόλο το ότι είσαστε και στέλεχος του ΠΑΣΟΚ. Όχι, δεν θα το έλεγα. Την περίοδο εκείνη προσλήφθηκαν στον κυβερνητικό μηχανισμό και ήταν γενικοί γραμματείς και ειδικοί γραμματείς και άνθρωποι που ήταν από όλους τους χώρους και οι οποίοι εξακολουθούν να είναι τώρα στην κυβέρνηση. Όχι, πάντως, αν μου επιτρέψετε να σας πω ότι προσωπική μου θέση, μπροστά σας το λέω, δεν πείθεται. Πιστεύω ότι είναι μια κυβερνητική θέση, επιλεγήκατε μέσω ΠΑΣΟΚ, αλλά αυτή τη διαχείριση που μου λέτε, εγώ δεν αντιλέγω ότι ανεβήκαμε στη θέση. Δεν αντιλέγω. Το αποτέλεσμα όμως, δηλαδή βλέπουμε ότι γίνανε αυτά που μου λέτε, αλλά το αποτέλεσμα είναι ότι το αποτέλεσμα, είμαστε σε διάλυση. Ήταν ότι στην περίοδο αυτή για πρώτη φορά άρχισε να βλέπει η ελληνική οικονομία τους πόρους του ΕΣΠΑ. Μέχρι εκείνη την περίοδο ήταν μηδενική απορρόφηση. Ξέρετε τι σημαίνει να αρχίσει να βλέπει η πραγματική οικονομία τα πρώτα 6 δισεκατομμύρια του ΕΣΠΑ? Ποιος έφταξε ότι δεν είχαμε την απορρόφηση που έπρεπε? Της διαχείρισης μετά, αργότερα, μέχρι και σήμερα εγώ σας λέω. Σήμερα υπάρχουν. Ναι, άλλο θέλω να πω. Για αυτή όμως την περίοδο κάποιος φέρει μια ευθύνη ή κάποιοι φέρουν. Ποιοι είναι αυτοί? Αυτοί θα το ρωτήσετε αυτούς που ήταν. Εγώ θέλω να μιλήσω μόνο για τα θέματα. Όχι, σας το ρωτάω γιατί τα ξέρετε τα θέματα, γι' αυτό σας το ρωτάω. Αυτοί που διαχειρίστηκαν πριν από μένα τα πράγματα. Είναι σαφές. Δηλαδή? Αυτοί που τα διαχειρίστηκαν. Τι εννοείτε, ποιοι δηλαδή? Ο προηγούμενος γενικός γραμματέας, η προηγούμενη. Πιο λεπτομέρειες. Κοιτάξτε, εγώ ήρθα εδώ να μιλήσω για αυτά που έκανα εγώ. Θέλετε να τα συζητήσουμε, ευχαρίστως να πω. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι στην περίοδο που ανέλαβα, το πιο σημαντικό που θεωρώ ότι έγινε, πέρα από το ότι η ελληνική οικονομία είδε πραγματικά τους πόρους του ΕΣΠΑ, το μεγάλο ζητούμενο ήταν εκείνη την περίοδο η ρευστότητα που έλειπε από την ελληνική οικονομία. Και εκείνη την περίοδο δημιουργήθηκαν τα εργαλεία ρευστότητας. Άρα αυτό άφησα ως παρακαταθήκη όταν έφυγα και το γεγονός ότι ξεκίνησαν επιτέλους τα μεγάλα έργα. Και αυτή η περιφέρεια μπορεί τώρα με αυτά τα εργαλεία να τα αξιοποιήσει και να μπορέσει να έχει ένα καλύτερο μέλλον στην οικονομία της. Στις προηγούμενες περιόδους που αναφερθήκατε ήμουν ένα υπηρεσιακό στέλεχος και μπορώ κάλλιστα να μιλήσω για το τι έκανα όσο ήμουνα στη διαχειριστική αρχή την περίοδο που ήμουνα. Ότι όλο το διάστημα αυτό που εγώ ξέρω είναι ότι όταν μιλάς για ανάπτυξη πρέπει να βάζεις στόχους. Ο στόχος στο δεύτερο ΠΕΠ που ως διαχειριστική αρχή, γιατί δεν ήμασταν και τα πολιτικά πρόσωπα, υπήρχαν οι περιφερειάρχες όπως θυμάστε τότε, οι γενικοί γραμματείς. Είχαμε όμως βάλει σαν ένα στόχο τότε, παραδείγματος χάρη, να μην υπάρχει δεύτερη βάρδια στα σχολεία. Και το δεύτερο ΠΕΠ το έλυσε αυτό το πράγμα. Τα παιδιά μας, μπορεί σε όλη την Ελλάδα να πήγαιναν απόγευμα, εδώ είχαν σταματήσει να πηγαίνουν στα σχολεία σαν το απόγευμα. Και είχαν μπει και οι βάσεις για να γίνουν οι κάθετοι άξονες. Έγιναν οι μελέτες και όλα αυτά. Στο τρίτο ΠΕΠ, ο μεγάλος στόχος που είχε μπει ήταν να λύσουμε το περιβαλλοντικό πρόβλημα της περιοχής. Να λύσουμε το θέμα των απορριμμάτων και των λιμάτων. Και είμαστε η μόνη περιφέρεια που το πέτυχε αυτό και δεν έχει πληρώσει ούτε ένα πρόστιμο. Αυτά ως
υπηρεσιακό στέλεχος. Για το ΕΣΠΑ σας είπα ότι η μεγαλύτερη καταξίωση ήταν ότι πέτυχα αυτόν τον στόχο να φτάσουμε εκεί που φτάσαμε από την 18η στην 7η θέση και η ελληνική οικονομία να δει τους πόρους του ΕΣΠΑ. Όμως, ξέρετε, όλη αυτή η διαχρονική, το ΕΣΠΑ στην ουσία είναι τα παλιά πακέτα Ντελόρ που λέγαμε. Οι ενισχύσεις από την Ευρώπη. Επειδή η διαχείριση όλων αυτών των κονδυλίων, ο προγραμματισμός, αν θέλετε, έγινε σε αυτό που σας έλεγα και στην αρχή από δύο συγκεκριμένα κόμματα, από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ. Κύριε Γαϊτάνη, νομίζω ότι ο κόσμος αυτό που θέλει να ακούσει, εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση να απαντήσω σε οποιαδήποτε οποιαδήποτε ερώτηση. Θα τα δούμε. Απλώς θέλω να πω ότι έγινα από την Νέα Δημοκρατία, αλλά εγώ δεν είμαι κυβερνητικός τέλεχος. Ναι. Αυτή τη στιγμή όμως εκπροσωπείτε ένα συγκεκριμένο κόμμα. Εγώ εκπροσωπώ το συνδυασμό μας εδώ. Έχετε όμως κομματική ταυτότητα. Ανήκω στο ΠΑΣΟΚ όπως και κάποιοι όποιος... Εγώ θέλω να σας θέσω μια συγκεκριμένη ερώτηση. Όμως, θα παρακαλούσα πάρα Ακούστε πολύ. λίγο την ερώτηση πρώτα και μου απαντάτε ή όχι αν θέλετε. Κατά πόσο τα δύο αυτά κόμματα τα οποία πήραν αυτά τα χρήματα, τα διαχειρίστηκαν, κατάφεραν να θωρακίσουν τη χώρα και από τη φάση της κρίσης που μπήκαμε. Γιατί όλα αυτά τα λεφτά ήταν με στόχο την ανάπτυξη, τη σύγκληση. Μήπως τελικά ήταν επιπόλαιοι όλοι οι σχεδιασμοί διαχρονικά, λέω. Διαχρονικά. Καταρχήν δεν θέλω να κάνω μια κυβερνητική ανάλυση, μια πολιτική ανάλυση του που έκαναν οι κυβερνήσεις τα προηγούμενα χρόνια. Είναι σαφές ότι για να έχουμε ως χώρα τα προβλήματα που έχουμε αυτή τη στιγμή, προφανώς έγιναν λάθη. Μάλιστα. Το μέγα ζητούμενο είναι τι κάνει ο καθένας από τη θέση που είναι. Ο καθένας πρέπει να κάνει τη δουλειά του. Έχουμε αυτοδιοικητικές εκλογές και πρέπει να μιλήσουμε για τις ευθύνες που έχουμε απέναντι στην περιοχή ενώπιση των αυτοδιοικητικών εκλογών. Ωραία. Προσωπικά εγώ ούτε κυβερνητική πολιτική έχω ασκήσει, ούτε υπουργός ήμουν πουθενά και κυρίως εκεί που ανέλαβα έφερα πάντα αποτέλεσμα. Αν θέλετε να μιλήσουμε για αυτά που πρέπει να κάνει ο συνδυασμός μας στο επόμενο διάστημα. Διεκδικείτε την περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας. Το αναφέρετε κι εσείς, το βλέπουμε και καθημερινά, ότι η ανεργία έχει σκάσει. Τι θα μπορούσε να κάνει η νέα περιφερειακή αρχή από εδώ και πέρα, δηλαδή γίνεστε περιφερειάρχης, εγώ σας λέω, την επόμενη στις εκλογές. Τι θα μπορούσατε να κάνετε εσείς από πλευρά σας για να μπορέσουμε να τονώσουμε την οικονομία, να τζιράρει η αγορά, τα παιδιά μας να μην φεύγουν στο εξωτερικό, τα οποία είναι όλα καλοσπουδαγμένα, να μείνουν στον τόπο τους, να παλέψουν, να αγωνιστούν. Είπα και πριν, είχα ξεκινήσει και πριν να λέω ότι το αυτοδιοικητικό μας πρόγραμμα, το πρόγραμμα του συνδυασμού μας, έχει δύο σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι προφανές ότι για να μπορέσει αυτή η περιοχή να αναπτυχθεί πρέπει να αλλάξει το παραγωγικό της πρότυπο. Η υψηλή ανεργία σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά στην οικονομία της περιφέρειας. Και αυτό δεν είναι μόνο αποτέλεσμα του τελευταίου διαστήματος, αλλά είχε ξεκινήσει ήδη από το 2008. Οι δείκτες ήταν αρνητικοί. Σήμερα όλοι οι δείκτες είναι επίσης αρνητικοί. Άρα έχουμε μια περιφέρεια η οποία πρέπει να αρχίσει να παράγει και ταυτόχρονα όμως, επειδή το πρόγραμμα της ανεργίας έχει εκρηκτικές πια διαστάσεις, πρέπει να αρχίσουμε με πολύ συντονισμένες κινήσεις να δημιουργήσουμε προοπτικές και θέσεις εργασίας που δεν θα είναι τα γνωστά πεντάμινα οι ασπιρίνες για τους ανέργους μας. Και βέβαια να απαλύνουμε τη φτώχεια. Είμαστε σε μία περίοδο και επειδή είπατε τη λέξη με τι λεφτά, λεφτά υπάρχουν όταν ξέρεις να τα βρεις. Την επόμενη περίοδο και ήδη από φέτος ξεκινάει το επόμενο πακέτο. Και επίσης έχουμε και ένα επιπλέον εργαλείο στα χέρια μας που είναι ο τοπικός πόρος. Άρα μπορεί πολύ συγκεκριμένα και πολύ στοχευμένα αυτή η περιοχή να κάνει ένα στρατηγικό σχέδιο για την ανάπτυξή της και να μπορέσει να φέρει πλούτο. Αυτό θα ξετυλίξουμε τις επόμενες μέρες ως συνδυασμός. Και σας είπα και πριν ότι ξεκινάμε από τον πρωτογενή τομέα, που ήδη παρά την κρίση παρουσιάζει μία εξωστρέφεια και έχει την δυνατότητα πραγματικά να αναστρέψει την κατιούσα που έχει αυτή τη στιγμή η περιφέρεια, αλλά και ο επιχειρηματικός μας κόσμος μπορεί να ενδυναμωθεί για να μπορέσει να ξεπεράσει την κρίση. Αντιλαμβάνομαι αυτό που λέτε, ότι και το νέο ΕΣΠΑ, το 14-20, ο τοπικός πόρος που θα έχει μια πλέον στροφή στην επιχειρηματικότητα, θα αποτελέσουν όντως σημαντικά εργαλεία με το σχεδιασμό που θα γίνουν και με τον προγραμματισμό. Βλέπουμε όμως ότι όσες ιδέες και να υπάρχουν, θα υπάρχουν ζητήματα που θα έρχονται από το κέντρο. Για παράδειγμα, ακούμε τους αγελαδοτρόφους, είναι όλοι άνθρωποι στα κάγκελα, για το λόγο ότι έχουμε το νομοσχέδιο με τον ΟΣΑ. Είχα χθες τη συνέντευξη με τον κύριο Βέργαδο, τον πρόεδρο του Συμβουλίου του ΤΕΙ της Δυτικής Μακεδονίας, που τι μας είπε ο άνθρωπος, ότι πλέον το ΤΕΙ μπαίνει σε μια φάση
μέσω φιλανθρωπίας να ζητήσει χρήματα για να μπορέσει να συνεχίσει την επιβίωσή του. Δηλαδή, θέλω να πω ότι μπορεί από εσάς να υπάρχουν και από τον κάθε υποψήφιο, εγώ λέω, πολύ καλές προθέσεις. Πώς όμως θα μπορέσετε να έρθετε και κόντρα με ένα σύστημα το οποίο αποδομεί σιγά-σιγά δομές, συνεχώς μάλλον δομές, και δυσκολεύει ακόμη πιο πολύ τα πράγματα. Δηλαδή, ακόμη και η οικονομική επιτήρηση, το πρόγραμμα. Δηλαδή, μήπως δηλαδή η όλη αυτή η πορεία κάνει και την τοπική αυτοδιοίκηση ανάπηρη? Εγώ θα έλεγα, θα αντέστρεφα αυτό που λέτε και θα έλεγα ότι η κρίση και το μνημόνιο δεν εμπόδισε τους αγρότες των πύργων να διπλασιάσουν την παραγωγή τους και να πάνε από 1.500 στρέμματα στα 4.000 στρέμματα παραγωγής. Είναι δίπλα μας. Θα σας πω, αλλά είχα και τους αγρότες. Και όλα αυτά γιατί με ένα μικρό αρδευτικό. Η όποια κρίση δεν εμπόδισε να γίνει στην Εορδαία, στην Αναράχη, μία μονάδα η οποία αυτή τη στιγμή παράγει αρωματικά φυτά και απασχολεί αγρότες σε 400 στρέμματα. Άρα λοιπόν, αυτό που, αν θέλουμε να μιλήσουμε για την ανάπτυξη, πρέπει να δούμε λίγο και τι θα κάνουμε κι εμείς. Δεν αντιλέγω σε αυτό που λέτε, αλλά προσέξτε, αυτό που είπατε, ακούσαμε λίγο για τα μήλα και τα λοιπά. Είχα και τους αγρότες στις προάλλες, οι οποίοι άνθρωποι είναι στους δρόμους. Ήταν στους δρόμους για πάρα πολύ καιρό μέχρι και πρότινους. Ακόμη και αυτό που λέτε εσείς έγινε μέσα από την καλή την πίστη. Οι άνθρωποι επένδυσαν. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε δεν μπορώ να αφήσω τη γη μου γιατί η γη, το χωράφι είναι το κομμάτι, αλλά δεν με αφήνει η πολιτεία, δεν με αφήνει το κέντρο. Δηλαδή, μου είπατε για ότι το μνημόνιο δεν εμπόδισε, αλλά οι άνθρωποι αυτοί μου λένε ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε 1000 παραπάνω πράγματα, να προχωρήσουμε, αλλά έτσι πως διαμορφώνεται η κυβερνητική πολιτική από το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία. Δεν φταίει το κέντρο, κύριε Γαϊτάνη, γιατί δεν τελείωσε το αρδευτικό για να γίνουν τα 1.500 στρέμματα, 8.000 στρέμματα. Δεν αντιλέγω σε αυτό. Άρα, λοιπόν, αλλά όμως έχουμε μια κυβέρνηση η οποία βάζει συνεχώς τρικλοπουδιές και τους ακατεύει. Είναι πολύ εύκολο να ρίχνουμε τον μπαλάκι και να λέμε ότι υπάρχουν κάποιοι που μας εμποδίζουν. Δεν θα πω ότι δεν επηρεάζουν οι κεντρικές πολιτικές και μπορώ να σας τις απαριθμίσω. Επηρεάζουν άμεσα. Είναι προφανές ότι η πολιτεία πρέπει να κάνει τις μεταρρυθμίσεις που χρειάζονται για να μπορέσει να υποστηρίξει την ανάπτυξη στην περιφέρεια. Όμως, ακόμη και αν σήμερα γινόταν όλες οι αναγκαίες μεταρρυθμίσεις, δεν θα άλλαζε, θα ήταν η απαραίτητη, αλλά όχι ικανή συνθήκη για να αλλάξει η οικονομία στην περιοχή μας. Θα έδινε όμως μια σοβαρή λοιπόν, όθηση στον αναπτυκτή. Κανείς δεν μας εμπόδισε να τελειώσουμε τα 14 αρδευτικά μας που χάσκουν μισά, για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να έχουν 8.000 στρέμματα αρδεύσιμα. Δηλαδή μου λέτε ότι ο κύριος Ζακής δεν έκανε καλή δουλειά με τα αρδευτικά. Κανείς δεν μας, προφανώς, αφού μένουν μισά. Κανείς δεν μας εμπόδισε να κάνουμε μία κτηνοτροφική ζώνη και να κάνουμε 2 κτηνοτροφικά πάρκα για να μειώσουμε το κόστος της παραγωγής. Είχαμε τους πόρους να το κάνουμε. Ποια κυβερνητική πολιτική μας εμπόδιζε να το κάνουμε? Κοιτάξτε, σε αυτή τη ιστορία, αν θέλετε, μπορούμε να πετάμε συνέχεια τον μπαλάκι στις όποιες κυβερνήσεις. Όχι, αλλά κοιτάξτε, δεν τα λέω εγώ. Καταρχήν, καταγράφω τις τάσεις της κοινωνίας. Αυτή είναι η δουλειά μου. Αφού γκράζουμε την τοπική κοινωνία, είναι θέματα τα οποία οι ίδιοι οι αγρότες, αν θέλετε, η παραγωγή, ο κόσμος, οι αγελαδοτρόφοι που μιλήσαμε πριν, που μου τα θέτουν. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Απλώς αυτό προσπαθώ να πω και εγώ. Καταλαβαίνω την ερώτηση και γι' αυτό ότι και υπάρχει ζήτημα με την κυβέρνηση, αλλά και τι κάνουμε κι εμείς. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι υπάρχουν θέματα που αφορούν την κεντρική πολιτική σκηνή, πράγματα που πρέπει να κάνει όντως η κυβέρνηση, και σε αυτά ως συνδυασμός ούτε θα υπερασπιστούμε, ούτε θα είμαστε. Μάλλον δεν θα τα θέσουμε με αυστηρότητα. Μου τη στηρίζετε λίγο την κυβέρνηση. Όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ, δεν θέλω να βάζετε. Θα είμαστε διεκδικητικοί και αυστηροί και ανεξάρτητοι σε ό,τι αφορά την περιφέρειά μας. Για τον τόπο δηλαδή μας κριτική. Σκληρότατη. Ωραία. Λοιπόν, άρα γι' αυτό δεν θέλω να βάζετε λόγια στο στόμα που δεν έχω πει. Δεν βάζω λόγια στο στόμα σας. Από αυτά που άκουσα σας έκανε την ερώτηση. Προσέξτε, ευθέως μπροστά σας όμως. Δεν θέλω να πετάμε τον μπαλάκι μονίμως στην κυβέρνηση ή στην όποια κυβέρνηση για πράγματα που αφορούν τις δικές μας ευθύνες. Πρέπει να μιλήσουμε καθαρές κουβέντες. Η οικονομία της περιοχής είναι σε τόσο δραματική κατάσταση που πρέπει να αντιμετωπίσουμε και τον κακό μας σε αυτό και ό,τι δεν έχει γίνει. Άρα υπάρχουν και ευθύνες σε τοπικό επίπεδο, σε περιφερειακό επίπεδο, και αυτές οι αυτοδιοικητικές εκλογές πρέπει να δώσουν λύσεις στα προβλήματα. Το ότι δεν έχουμε ακόμη αυτή τη στιγμή, όπως είπα πριν, ένα δημοπρατήριο αγροτικών προϊόντων, όταν έχουν περάσει από την περιοχή μας εκατομμύρια, τα οποία ακόμη δεν έχουμε αξιοποιήσει, μας φταίει κάποιος? Το ότι δεν έχουμε ανοίξει θέματα περιφερειακά, ακόμη και μέχρι προχτές, έχουν γίνει θαυμάσιες ξενοδοχειακές μονάδες στην περιοχή
και ακόμη μέχρι σήμερα τα παιδιά μας πηγαίνουν εκδρομές στην Τουρκία και αλλού και δεν έχουμε κάνει μία περιφερειακή συνεννόηση με τις άλλες περιφέρειες. Εμείς με την Αττική να στέλνουμε τα δικά μας τα σχολεία στην Αττική και η Αττική να τα στέλνει εδώ για να μπορέσουν να ζήσουν και οι ξενοδοχειακές μας μονάδες. Ότι δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε ένα ολοκληρωμένο τουριστικό προϊόν για την περιοχή μας. Που αν μη τι άλλο έχουμε ένα σώρο με φυσικές ομορφιές. Ναι, και έχουμε πληρώσει πάρα πολλά χρήματα για να μπορέσουν να γίνουν όλες οι ανασκαφές και να αναδειχθούν. Αλλά πρέπει να κάνεις όλο αυτό να το παρουσιάσει ένα ολοκληρωμένο πακέτο. Σήμερα λέμε εμείς ότι θα πάμε στην Πελοπόννησο, αλλά οι Πελοποννήσοι λένε θα πάω στην Καστοριά, δεν λένε θα πάω στη Δυτική Μακεδονία. Δεν έχουμε δημιουργήσει αυτό το ενιαίο πακέτο. Και ταυτόχρονα το γεγονός ότι δεν έχουμε αξιοποιήσει τα επιχειρηματικά κεφάλαια που υπάρχουν, δεν έχουμε κάνει ένα επενδυτικό ταμείο περιφερειακό σε περιόδους ύφεσης, είναι προφανές ότι δεν μπορεί εύκολα κάποιος να κάνει ιδιώτες επενδύσεις. Και εκεί έρχεται η Περιφερειακή Αρχή με τους πόρους που έχει και είναι υπεύθυνη αυτή να τους διαχειριστεί, να κάνει μία επένδυση για να μπορέσει να απασχολήσει επί πραγματικών θέσεων εργασίας πια ανέργους. Πάντως ο κύριος Δακής μιλάει ότι έχει και ένα υπόλοιπο 50 εκατομμύριων. Ακριβώς. Άρα αυτό θα μπορούσε να αξιοποιηθεί. Βεβαίως θα μπορούσε. Δεν θα μπορούσαμε παραδείγματος χάρη και να μην λέω συνέχεια για την Κοζάνη, στην Καστοριά που και εκεί έχουμε ποροφόρα, αντί να κάνουμε με το υπόλοιπο των μήλων να τα πετάμε αυτά όταν μαζεύουμε τα μήλα και πέφτει ένα 10% στο έδαφος, να κάνουμε μιλόξιδο. Πρέπει και αυτό να το εισάγουμε. Δεν μπορούμε με τα ροδάκινα που δεν είναι άμεσα εμπορεύσιμο με τη μορφή αυτή που τα εμπορεύονται στην περιοχή του Βελβενδού και έχουν κάποια ελαττώματα, να κάνουμε αποξηραμένα ροδάκινα για να μπορέσουμε να μπαίνουν σε cornflakes και σε διαιτητικά προϊόντα. Προφανώς μπορούμε. Άρα λοιπόν εδώ είναι η πρωτοβουλία που πρέπει να πάρει η Περιφερειακή Αρχή και να μπει μπροστά και να ανοίξει ζητήματα και να δώσει λύσεις. Είναι πολύ εύκολο, επαναλαμβάνω, όλα αυτά να τα πετάμε στην όποια κυβερνητική πολιτική. Έχει τεράστια ευθύνη και η κυβέρνηση γιατί δεν έκανε τις μεταρρυθμίσεις που έπρεπε. Αλλά ακόμη και αν γίνονταν οι μεταρρυθμίσεις, αυτό δεν σημαίνει ότι η Δυτική Μακεδονία θα έπαιρνε την ανιούσα στα αναπτυξιακά της θέματα. Γιατί και η ίδια δεν έκανε αυτά που της αναλογούν. Κυρία Ζιμπηλιάδου, για να φτάνουμε προς την ολοκλήρωση, σαφώς ήταν μια πρώτη, αν θέλετε, συνέντευξη, γνωριμία. Σιγά σιγά που θα ξεδιπλώνεται και το πρόγραμμά σας όπως και οι υπόλοιποι υποψήφοι. Θα τα παρουσιάζουμε εδώ μέσα, θα έχουμε και τα πάνελ που θα είναι και διαφορετικά με τις τοποθετήσεις όλων. Με το συνδυασμό προχωράτε, είστε πιστεύω σε φάση συνεννόησης. Σε εξέλιξη. Θα έχουμε νέο κόσμο, θα έχουμε πείρα με νέο, πιστεύω. Νομίζω ότι αυτός είναι ο καλύτερος συνδυασμός, κάπως έτσι θα είναι. Ναι. Ωραία. Κύριε Ζιμπηλιάδου, καλή συνέχεια στον αγώνα σας. Την Κυριακή, επαναλαμβάνω, θα έχετε και την πρώτη σας πολιτική εκδήλωση 11 η ώρα στο Κοβεντάριο. Όπου βεβαίως κάνετε και τον κόσμο να... Ναι. Η αλήθεια ότι στις 11 η ώρα την Κυριακή έχουμε αυτή τη συνάντηση για την παρουσίαση για μια πρώτη γνωριμία. Εγώ θα ήθελα να κλείσω αυτή την συζήτησή μας με το να πω ότι αυτή η περιοχή δεν πρέπει να έχει άλλες χαμένες ευκαιρίες και ότι οι επιλογές μας είναι αυτές που καθορίζουν το μέλλον μας και οι αυτοδιοικητικές εκλογές αυτό πρέπει να αναδείξουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά.